Γεια σου. Γεια σας, τι Είσαι καινούργιος, ναι, ο καινούργιος. Ξέρεις, εμείς εδώ πέρα μάθημα που ξέρουν να παίζουμε, όχι πρωταρέδες. Ξέρω. Τι ξέρεις να παίζεις? Να σας παίξω ένα τραγούδι. Παίζουμε, Το Other Side το ξέρετε? δεν το ξέρω, αλλά παίξω. Μισό λεπτάκι να πιάσω το ρυθμό. Τον έπιασα. Hello, bright light. Separate my side. I don't do. I don't. Δεν το ξέρω, αλλά δεν μ' αρέσει. Μπορεί να παίξεις κάποιο άλλο που να το ξέρω. Μπορεί να παίξεις κάποιο άλλο που να το ξέρω, δεν μ' αρέσει αυτό. Μπορώ. Θέλετε κλασικό ή τώρα το ριδό? Τι ξέρεις να παίζεις που να το ξέρω κι εγώ? Το Like Teen Spirit από τους Nirvana, το ξέρετε? Το ξέρω, ναι. Δεν το έχω στο κινητό αυτό, αλλά να το σκεφτώ λίγο. Να θυμηθώ έτσι πώς ξεκινάει. Αυτό που πάει ντου. Αυτό θα σας πω πιο. Τώρα εδώ παίρνουν τα drums, τα ακούτε? Θα με δεχτείτε? Όχι, κύριε, δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί θέλετε να παίζετε? Εγώ θα σας παίξω και τις εκδοκές του ζεμπέκικο. Όχι, κύριε, δεν γίνεται. Γιατί? Δεν γίνεται. Ακούσε κι αμέ, ακούσε. Σολάρισμα. Όχι, κύριε, δεν γίνεται. Δεν είστε καθόλου καλός. Καλά πλάκα με κάνετε.